Σήμερα είμαστε. Σήμερα είμαστε εδώ πέρα, είναι ένα κάλεσμα, μια πρωτοβουλία που έχει πάρει το Σωματείο ΕΝΕΔΕΜ των λιμενεργατών στους προβλήτες 2 και 3 στην Κόσκο, με σκοπό να σταματήσουμε, να εμποδίσουμε το να γίνει το λιμάνι του Πειραιά κόμβος μεταφοράς στρατιωτικού υλικού. Συγκεκριμένα είμαστε εδώ για να μπλοκάρουμε τη μεταφορά 5 κοντέινερ από το πλοίο Cosco Shipping Pieces, το οποίο έχει τελικό προορισμό μέσω μεταφόρτωση σε άλλο πλοίο το λιμάνι της Χάιφα και τελικό παραλείπτη τη στρατιωτική βιομηχανία του Ισραήλ. Είμαστε εδώ πέρα για το σωματείο μας και εργαζόμενοι στο λιμάνι του Πειραιά. Δεν θέλουμε καμία εμπλοκή της χώρας μας και του λιμανιού στον σφαγιασμό και στη γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού και τη συμμετοχή της χώρας μας στους ιμπεριαλιστικούς πολέμους. Είμαστε εδώ πέρα για να πούμε ότι τα χέρια μας θα λερώνονται μόνο από τα γράσα και τη μουτζούρα στο βαπόρι και όχι από το αίμα των λαών. Μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση θα γίνει εδώ πέρα σήμερα. Και όσο το δυνατόν περισσότεροι φωνάζουμε ότι δεν θα επιτρέψουμε να συνεχιστεί αυτή η συνεργασία του ελληνικού κράτους με την Ισραηλινή πολεμική βιομηχανία και τη γενοκτονία που διεξάγεται στη Γάζα από το Ισραήλ.